Φύγει, αυτό λέω. Πάω να κλείσει την πόρτα. Καλά τα κλείσει την πόρτα. Εμένα τώρα κάνε ρε. Σου λέει άγνωστος αυτός. Δεν τα βγάζεις πέρα τώρα. Άφησε τον... Τώρα τον έκλεισε. Ναι, ναι. Δεν μπορεί να κουμαντάρει το τέτοιο Ναι. όταν είναι δεμένος. Και τον παίρνουν τους βάλω. Α, έτσι. Φύγει. Όχι, εδώ εκείνο θα γυρνάσει. Κι άστο. Και αυτός παίζει ρε. Ναι ρε. Αυτό είναι. Καλύτερο βίντεο. Μπράβο Μπεν. Όλα είναι εδώ. Είναι πολύ ευέλικτο. Δεν μπορούν να τον προλάβουν. Θα το ψηφίσει. Το ψηφίζει δεν είναι. Ha